Λοιπόν, σ' αρέσει ο τόπος μας. Όμορφος τόπος είναι. Τύρα, κύριε Μήτρο μου, βουνά. Τύρα, ξεκυλιβάδια. Δεν μοιάζει με τον τόπο σου, ετούτο εδώ το μέρος. Λες σκίσα πάνω στάγραφα, στο καρπενήσι μέσα. Αχ, και να σου έκανε καρδιά μαζί με εμάς να μείνεις. Καημένε, Κώστα, δεν μπορώ. Τον πόνο μου τον ξέρεις. Θα μείνω εδώ στον τόπο σας 3-4 ημέρες και θα τραβήξω πάλι αλλού. Και πάντα στα χαμένα. Μιαν ελπίδα έζησα, μα αυτή να θα πεθάνω. Έξω κι αν θέλει ο Θεός ζωή να μου χαρίσει, χαρίζοντας τη μάρο μου στην άμυρη καρδιά μου. Καλά, δεν λέω τίποτης. Καλή κορίτσια. Τι έχεις, έλα κάτσε εδώ. Να κάτσω. Πώς να κάτσω που με έχουν ζώσει από το πουρνό 7.000 φίδια. Μπα, και γιατί γερόντισα. Ακούμπα, γάλια γάλια. Πόσες φορές σας ξήγησα τα ονειρατά σας. Πόσες. Και σήμερα να μην κοτώ μονάχη να ξηγήσω το όνειρο που δαψες αργά. Σαν τι είπες, κυρία Γιάννενα. Έλα, κυρά μου, πες το. Είδα το γιο μου το χρυσό, το λιάκο μου, το φως μου, να τον χορεύουν στο γυαλό πεντάμορφες νεράιδες. Ήτανε όλες 13, τον είχανε στη μέση και μου τον πέραν τρέχοντας με γέλια, με τραγούδια σε μια μεγάλη εκκλησιά μαρμαροκλουμισμένη. Και εκεί που έψελνε ο παπάς και θύμιαζαν οι διάκοι, ανοίγει ο θόλος μονομιάς, σβιούν όλες οι καντήλες και πέφτει από τον ουρανό μπροστά στο αγιοβήμα μια όμορφη αρχόντισσα, μια λιγερή κοπέλα. Ρίχνε το λιάκος, τη φυλά, σφιχτά την αγκαλιάζει, βαρούν βαριά τα σήμαντρα, ουρλιάζουν οι νεράιδες, σοριάζεται η εκκλησιά, η γη στην καταπίνει και σε ένα δράκο ανήμερο ο λιάκος μου καβάλα μαζί με την αρχόντισσα στον ουρανό πετιέται. Άμα το όνειρό σου είναι καλό. Πού βρίσκεις το καλό του. Ο γιος σου, κυρα Γιάννενα, με το καλό θενάρτη. Θα πάρει κοινή παγαπά, θα ζήσει, θα γεράσει και εσύ τα εγγονάκια σου θα κρυφοκαμαρώνεις. Αχ, είναι τα λόγια σου χρυσά. Μα ο καημός μου εμένα είναι μολύβι στην καρδιά. Δυστυχισμένη Γιάννενα, τι φόβος έχει πιάσει για πράγμα που είναι ψεύτικο. Του ήρθε κακό σου λέω. Γεια σας κορίτσια. Καλημέρα κύριε Στάθενα. Τι γίνεται η κρουστάλλο μας, δεν έγινε ακόμα. Είναι καλά, σας χαιρετά. Σηκώθηκε. Περδίκη. Και πώς δεν ήθελε νερό. Δεν άρθει όπου να είναι. Δεν θα τη δούμε στο χώρο. Ακούς, θα σας τη φέρω. Και τώρα πάω στον Αηλιά. Που το έχω κάνει τάμα να το ανάψω δύο κεριά. Λιτράρικα, καθάρια. Τη μέρα που η κρουστάλλο μου θενάβει από το σπίτι. Ποιος βαριά να στενάζει. Η Γιάννενα. Η Γιάννενα, τι έχει. Είδε ένα όνειρο κακό για το μοναχογιό της. Για ακούω, κυρία Γιάννενα. Φοβάσαι. Τι φοβάσαι. Έχω το γιώκα μου μακριά. Και το όνειρο που είδα είναι κακό. Πολύ κακό. Ποιος ξέρει τι έχει πάθει. Μ' αφήνεις, κυρά Στάθενα, να σκύψω να φιλήσω τα δυο κεριά του Αηλιά που έχεις για το παιδί σου. Να σπλαχνιστεί και μένανε την άμυρη τη μάνα που απ' τη φτώχεια δεν μπορεί ένα κερί να ανάψει. Σύχασε, κυρά Γιάννενα. Κι ανέταξα του Αηλιά τούτα τα δυο κεριά μου, θα του τα ανάψω και τα δυο με 4 μετάνιες. Και στη θερμή μου δε ήσυχα να του πω πως είναι το ένα για την κόρη μου, το άλλο για το γιο σου. Τι λες, κυρά. Τι άκουσα, ένα κερί θα ανάψεις, ένα κερί ολάκερο για το καλό του γιού μου, όπου να δεις χίλια καλά γι' αυτό το ψυχικό σου. Πάμε, κυρά, στον Αηλιά, πάμε για τα παιδιά μας. Κάτσε, πού πας, γερόντισσα, εγώ θα το ανάψω. Θα έρθω κι εγώ απόκοντα, θα έρθω να προσκυνήσω. Να ανέβεις στον ανήφορο με τα γεράματά σου, δεν θα μπορέσεις. Δεν μπορώ. Κυρά μου, θα αποστάσεις. Δεν έχει μάνα γερατιά.
Ποτές δεν αποσταίνει σαν παρανάψει ένα κερί για χάρη του παιδιού της. Πάμε, κυρά μου, πάμε. Ψυχή θα παραγώσεις, σαν φέρνεις έτσι στο παιδί, α? Βρε, δεν τα ακούω αυτά, τα πράιτα μου θέλω. Μα στάκα πρώτα να σου πω, κι αν δεν του δώσεις δίκιο. Τα 20 μου βάσκυλα μη χέρια και μη πόδια, θα το ακούω τα χαίρι αυτού τώρα που θα γυρίσει. Μα δεν το θέλω, καημένος. Δεν το θέλει, μα τι μας λες, ήταν στραβός ο κόκος. Δεν έγλυπη που σε λυσιά θα κόβουνταν στη μέση, α? Βρε, τι μονιάκος πάθατε. Καλώς τον Μπαρμπαχρόνι. Πώς ήρθες, πώς μας πρόκανες? Κύριε του μονοπάτι, και χάιντι χάιντι του γαϊδούρ, να είμαι κι εγώ κοντά σας, φιέχερ μου. Μα πώς η κόπη κυλισσά,
Όχι έπεισε είναι Λιάκος. Άκου να δεις πως έτρεξε το πράγμα Μπαρμπαχρόνια. Εμείς πηγαίναμε μπροστά και ο Λιάκος από πίσω. Και τη στιγμή που έκανε το μόρνο να περάσει, η Άννα από τα ξύλα λέτε εκεί για την κακιά του τύχη. Και καθώς κόπηκε η λισά, πάρτουν με στο ποτάμι με 13 πρόβατα. Τα γλάμπεις πως έχω δίκιο. Πιάσει λοιπόν παλιόρχο. Για ποια μωρέ Πανάγου. Η Μήτρος που έρχονταν κοντά, την κάπα του πετάει και στο ποτάμι ρίχνεται του Λιάκου να γλιτώσει. Την ώρα που τον έβγαζε χλωμό μισοπνιγμένο, βάνει ο γκέρλα στις φωνές, ζητάει τα προβατά. Και φοβερίζει το παιδί πως θα το φυλακώσει, αν ίσως και δεν σηκωθεί να πάει να τα πιάσει και να τα φέρει ζωντανά. Είπα και πειθαμένα. Τι έχεις γκέρλα πάλι εσύ, τι τρέχει και φωνάζεις. Του κάνουμε τα κόλληβα του ψόφιου του προβάτων και θέλει και τρισάγιο με πιάντιδες σπουτάδες. Τα πράγματα αν θέλω εγώ ή θα το φυλακώσει. Πάλι τα ίδια. Πάντοτε σας πρέπει να τα δώσει. Ρε γιώτη, για ξεχώρισε από τη δική μου στάνη τα 13 πρόβατα και άγια του τα δώσεις. Μιλά καλά, κύριε Μήτρο. Τι άλλο θέλεις τώρα. Τίποτες, γεμ, τίποτες. Μόνο μη μετανιώσεις. Μωρέ, χαρά στο χάρισμα. Σαν τα βρήκε η γέρλα μου, χάιντε να μας κυράξει. Ο κυραστής από Αθανήν και γιος του πάει στην άντρο. Να σε φάει δίκαινα για ολχαμένο ρούχο. Φρουέρμα. Ξέρεις και Μήτρο μου. Τι τρέχει πάλι. Τα δικά μου τα πράγματα ήταν παχιά, ήταν μεγάλα, όχι ψουφίμια. Άγιε ρε Γιώτη, πάρ' το ρε κι άστο να διαλέξει. Σε ευχαριστώ κύριε Μήτρο. Άγιε ρε μου. Κύριε Κώστα, καλώς όρισες. Ώρα καλή, Κρουστάλο. Κύριε Μήτρο, η Κρουστάλο μας, τη στάθερα η κόρη. Τι συμβαίνει, Μήτρο μου, πού τριγυρνάει ο νους. Πήρα κορίτσια μια φορά που έχει το χωριό μας. Έλα, κύριε Κώστα, σώπαινε. Τι, μήπως είναι ψέμα. Ο νους μου, Κώστα, ήτανε στην όμορφη Κρουστάλο που θα της δώσω για καλό και για να με θυμάται το χρυσαφένιο μου σταυρό με τη χρυσή καδένα. Πάρ' τα, Κρουστάλο. Μα τι. Μου τα χαρίζεις. Είναι δικά σου, κόρη μου. Όντας να τα βλέπεις, θυμού πως πέρασε από εδώ διαβάτης πονεμένος και δάκρυσε το μάτι του την ώρα που σε είδε. Ευχαριστώ, κύριε Μήτρο μου. Να ζήσεις χίλια χρόνια. Πάω ταχιά στη μάνα μου να δει το χαρισμά σου. Κοίταξε εκεί η περπατησιά που τόσα μου θυμίζει. Σ' αυτή τη νιά μου φαίνεται πως ύστερα από χρόνια τη Μάρο μου αντάμωσα, τη Μάρο μου ξανά είδα. Γεια σου, κόρη μου, η Παναγιά μαζί σου. Απ' τα ηλιά το κόνισμα δύο φιλιά σου φέρνω.
Να μη σου τύχερη φορά τέτοια οργισμένη αρρώστια. Κοίταξε, μάνα μου, Σταυρό. Κοίταξε εδώ, καδένα. Τι είναι τούτα. Όμορφα δεν είναι. Δεν μου πάνε. Πού τα βρήκες, παιδάκι. Πήγα στη Βύση για νερό και εκεί ήταν ο Κυρκώστας μαζί με ένα άλλο τσέλεγκο που τον Ελένε Μήτρο. Και αυτός μου τα έδωσε. Αυτός. Mm. Ποιος ήταν. Δεν τον ξέρω. Και πώς τα δέχτηκες εσύ. Γιατί καλέ, μανούλα. Βγάλε τα παιδί μου και ντροπή. Ντροπή. Α, μην είναι πράγμα. Να πάρεις από άνθρωπο που δεν τον γνωρίζεις χρυσή καδένα. Τι είσαι εσύ. Το ξέρα, μανούλα. Ποιος είπες ήταν μαζί. Ο Κώστας. Ναι. Το βράδυ θα το στείλω αυτού να το δώσει πίσω. Αν πού κρουστάλλω να σου πω ότι μου τύχε στο δρόμο. Εκεί στη Βρύση αντάμωσα του Λιάκου τη μητέρα, που έκλαιγε και γόζονταν, γιατί δέψε στη νύχτα πολύ κακά ονείρατα για το μονάκριβό της. Τι να σου πω, Κρυστάλλο μου, την πόνεσε η ψυχή μου. Και από τα δυο μου τα κεριά που το είχα κάνει τάμα να ανάψουν μπρος στον αηλιά για σένα, ναι, μονάχη. Για του παιδιού της την υγειά της έδωκα το ένα. Εσύ, μανούλα μου, έδωσες το ένα από τα κεριά μου. Γιατί, παιδί μου, βούρκωσαν τα μάτια σου. Εμένα. Αν είχα τάξει δύο κεριά, τα πήγαινα και τα είδες. Μα βρέθηκε μια χριστιανή να μου ζητήσει τόνα για το παιδί της το φτωχό που βρίσκεται στα ξένα. Να μην το δώσω πάλι εγώ, να μην την ελεήσω. Θα το έθελα. Μανούλα μου, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Όχι, μα σαν πως να κλάψεις και να σου κακοφάνει. Αυτό να μη σαραθυμά, γιατί ο Θεός το ξέρει. Πως όντας ελεείς φτωχό, σε αυτόν τον ίδιο δίνεις. Η κυρία Γιάννενα λοιπόν, του τάνεψε στον Άγιο. Να δεις, με πήρα από κοντά και ανέβαινε μαζί μου. Μας αν εξεκαμπήσαμε και πιάσαμε ανηφόρα, την άφησαν τα πόδια της και κάθισε στο βράχο. Την ώρα εκείνη, πρόβαιναν από το λιμοκλήσι τα πρόβατα που γύρισαν. Τα βλέπει, ξεπετιέται και παίρνει τον κατήφορο να πάει στο παιδί της. Και τα κεριά. Τα άνεψα εγώ. Έκανες το σταυρό σου. Τι κάθισε και με ρωτάς. Είσαι στα συγκαλά σου. Μάτι, πώς να σου το πω. Για μένα είναι μονάχα. Όχι, παιδί μου, για τους δυο αφού το είχα τάξει. Ευχαριστώ, Μανούλα μου. Ώρα καλή. Καλώς την. Τι κάνεις, Κυραγγέλα. Καλά, σου φέρνω προξενιές για τη χρυσή σου κόρη. Κι ήρθα τρεχάτη όλο χαρά. Κάτσε, κυρά μου, κάτσε. Είναι καλό το πόδι. Το ξέρω. Ποιος σε στέλνει. Με στέλνει η κυρα Γιάννενα. Για ποιον. Για το γιο της. Η κόρη μου είναι μικρή. Πολύ μικρή, κυρά μου. Δεν την παντρεύω. Μα γιατί σαν αγαπάει το Λιάκο. Τι. Η Κρουστάλλο με αγαπά. Ποιος το είπε. Ποιος, ο ίδιος. Τώρα που τον αντάμωσα, μου είπε πως αγαπιούνται από τα πέρσι του Χριστού. Κυρά, δεν την παντρεύω. Μη δε σ' αρέσει ο Λιάκος, ε. Είναι καλός, δεν λέω. Μα είναι η κόρη μου μικρή, μικρούλα η καημένη. Και έπειτα έχω προξενιές και πάλι τρία μέρη. Σαν έχεις κι άλλες προξενιές. Κι όλα από τσιλιγκάδες. Μα σαν αγαπηθήκανε, γιατί να τους χωρίσεις. Αγάπη, άσε με γερά. Θα τους περάσει. Εσύ, κυρά μου, να το λες, που ξέρεις την αγάπη. Αν δεν θυμάσαι μια φορά τι μου έλεγες με πόνο για εκείνον που αγάπησες στα πρώτα σου τα χρόνια. Αν πήρες άντρα πλούσιο και ήρθες εδώ να ζήσεις, μα η καρδιά σου απόμεινε στον τόπο σου για πάντα. Ο άντρας σου ήταν καλός. Ήσουν καλή για εκείνον. Μα θα ήσουν πιο καλύτερη αν έπαιρνες τον άλλον. Άκουσε, κυρά Στάθενα, και εμένα. Κάτι ξέρω. Μην τα χωρίζεις τα παιδιά που τόσο αγαπιούνται. Θε να είναι κρίμα και άδικο. Κυρά, δεν του τη δίνω. Σ' αφήνω, γεια. Σε χαιρετώ. Σου δίνω την ευχή μου να βρεις καλύτερο γαμπρό. Πιο νιό και πιο λεβέντη. Να έχει από όλα τα καλά. Μα την καρδιά του Λιάκου. Ποιος ήταν, Μανούλα? Η Κυραγγέλου. Α, τι ήθελε? Κάτι μου είπε, μαθαρό πως είναι γελασμένη. Γιατί αν ήταν σωστό θα το ήξερα από σένα. Τι πράγμα? Το Λιάκο, λέει, πως αγαπάς.
Μα εγώ δεν το πιστεύω. Μανούλα μου, σου το έκρυψα. Συγχώρεσέ με, μάνα. Κρουστάλο μου, τον αγαπώ. Τρελάθηκες. Σε θέλω. Σώπα, παιδί μου. Και μάνα. Αλήθεια, εγώ που μου είσαι. Θα μου τον δώσεις, μάνα. Εσύ που πάνω τώρα. Πού πας, μανούλα μου, γλυκιά μη φεύγεις. Πάω σε ένα γειτόνισσα κάτι να τη ρωτήσω και θα γυρίσω. Κρουστάλλο. Λάκωμο. Αγάπη. Λάκωμο, είσαι καλά. Τι έχεις. Η κυρία Αγγέλου ήταν εδώ. Το ξέρω. Μα δεν ξέρεις πως ήρθε και σε γύρεψε. Και η μάνα σου της είπε πως δεν με θέλει για γαμπρό. Της το είπε. Ναι, Κρουστάλλο. Της ήρθαν άλλες προξενιές. Με πρόλαβε ο Μήτρος. Ποιος Μήτρος. Ποιος. Εκείνος που σε είδε κάτω στη βρύση. Και έχασε για σένα το νου του. Τι? Α, εκείνος που μου χάρισε αυτήν την καδένα. Κρύψε από τα μάτια μου, γιατί μου τα φλογίζει. Πάρ' την ελιάκο μου, Χρυσέ, και δώσ' του την επίσω. Και πες του, κι αν μ' αγάπησε, τα χιά να με ξεχάσει. Γιατί η καρδιά μου δόθηκε. Κι είναι καλά δοσμένη. Μου άνοιξες τον ουρανό, που ήταν κλειστός για με. Τις προξενιές φοβήθηκες και μου ήρθες λαφιασμένος. Σαν μ' αγαπάς και σ' αγαπώ. Ποιος θα να μας χωρίσει. Κρουστάλλο. Πού φεύγεις. Πάω να δώσω του τα δω γιατί μου καίνει τα χέρια. Κάτσε λιγάκι να σε δω. Πού είμαστε μοναχοί μας. Τι σου τύχε στη ρέρεση. Πώς έπεσε στο μόρνο. Ένα από τα ξύλα λύθηκε για την κακή μου τύχη. Κι αν δεν βρισκόταν εκεί να με γλιτώσει ο Μήτρος, θα με έκλαιγαν τα μάτια σου, καθώς με κλαίνε τώρα. Τώρα σε κλαίνε από χαρά. Σε κλαίνε που σε βλέπουν. Κι είναι τα δάκρυα μου γλυκά. Κρουστάλλο μου. Ψυχή μου. Κρουστάλλο! Πώς τόλμησες! Φύγε από εδώ! Με διώχνεις! Αν σε διώχνω! Μανούλα μου τον αγαπώ! Φύγε σου λέω! Φύγε! Κακό δε σου έκαμα κυρά μου που παίρνεις έτσι. Την κόρη σου τη γύρεψα. Δεν ήρθα να στην κλέψω. Σαν είναι και αγαπιόμαστε. Γιατί δεν μου τη δίνεις. Όταν ανθίσει ο ξέρακας και βγάλει μια κλονάρια, τότε κι εγώ την κόρη μου γυναίκα θα σου δώσω. Καλά κυρά μου. Έχε γεια. Και θα τα ξαναπούμε. Είδες εκεί αδιαντροπιά να φοβερίζει κιόλας. Που σαν τον κλέφτη βάλθηκε την κόρη μου να αρπάξει. Όχι, Μανούλα, μην το λες. Δεν είπε τέτοιο πράγμα. Εσύ αν είχες πιο μυαλό να νιώσεις τι αξίζεις, δεν θα έρχνες τα μάτια σου στο μυστικό του Γκέρλα. Μάνα, κι αν είναι μυστικός, γιατί να μην τον θέλεις. Δεν είναι γιος καλών γονιών που είχαν τα τόσα πλούτη. Είχανε, μα δεν έχουν. Και αξίζει εκείνος που έχει. Μανούλα μου τον αγαπώ. Παιδιάστηκες βλακίες. Αν δεν το δεις άλλη φορά, θα τον ελισμονήσεις. Πήγαινε. Μανούλα μου, δεν λησμονιέται ο Λιάκος.
Μπαρμπαχρόνη. Μπορεί να κάνω στην ανιψά μου. Τι έχεις. Μπαρμπαχρόνη, πρόφταση. Θα χάσω το παιδί μου. Μου είπαν πως ήταν άρρωστο. Μα έγινε. Τι πάει. Έχει αρρώστια της καρδιάς. Και ποιον θα ρισποστέλει. Το γιο της κυρά Γιάννενας. Το μυστικό του Γκέρλα. Πρίτη ρουβίθα τη φακή. Και νιώθε αυτή από δάφτα. Τον αγαπά που χάνεται. Και για να τον ξεχάσει πρέπει να την παντρέψουμε. Και μάνι μάνι απόψε. Μιμστά καγιά. Μη βιάζεσαι. Πως έτσι μάνι μάνι θα βρούμε τον καλό γαμπρό. Πρέπει να το σκεφτούμε. Αυτό δεν είναι βούτυρο να πεις πως του γιτιώνεις. Είναι μυστήριο. Και θα ρίξεις, θα πιάξουμε μητάγια. Μα πρέπει, πρέπει. Και μστάκα για να συνεφέρω ψύχα. Μλέζε γαμπρό, μισάσεις. Τι είναι ο γαμπρός, αγγούρ. Αγάλια, αγάλια. Κάτσε εδώ. Γαμπρό καλιέψ. Στάκα. Τι θέλεις να είναι. Τσέλιγκας. Ας είναι ό,τι και να είναι. Φτάνει να έχει κάτι της. Να είναι και νοικοκύρης. Να είναι και λιώσκοντα στο νου. Λεβέντης, παλικάρι. Απ' τι ανάψεις και τίποτα. Για μου όλα αυτά δεν βρίσκονται σε μια στιγμή, Μαριό μου. Κάνε λιγάκι απομονή. Να ειδώ την αδερφή μου. Αυτού είναι ξέρει τους γαμπρούς και θα μας βρει τον Γάλλο. Μα πώς να κάνω υπομονή που είναι τρελή για δάφτον. Και από ώρα σ' ώρα έρχεται και ξάφνου μου την κλέφτη. Να δω εγώ την κόρη μου τη μοσκαναθρεμένη, να μου την πάρει ο πιστικός να μου τη δυστυχίσει. Μην τη φοβάσει την κλεψά. Ή έτσι θα πάει αυτού. Αφού σου λέω χάνεται. Δεν ήρθα και τους βρήκαν καλιασμένους. Μωρό τι μας λες. Και να γλυκοφιλούνται. Α, αυτό δεν είναι πρέποντας. Αν και είναι φυσικόντας. Να μη φοβάμαι την κλεψιά. Ο Σταύρος, πώς σου φιάνεστε. Ο Σταύρος είναι γέρος. Ο γιος του Μόρτου είναι νιός. Να τον ασχημομούρι. Για μου ένας είναι άσχημος, ο άλλος είναι γέρος. Γι' αυτό σου λέω απομονή. Για πες μου, Μπαρμπαχρόνη. Τι πράγμα είναι αυτός ο... Ο ποιος. Αυτός ο... πώς τον λένε... ο Μήτρος. Α, ο Μήτρος που τις κρουστάλους χάρισε μια όμορφη καδένα. Ναι, Μπαρμπαχρόνη. Είναι καλός. Καλός αν είναι, λέει. Αν τέτοια τύχη μάρου μου, αν είχε είναι κρουστάλλου, χαρά σε αυτού νίκησε εσέ και σούρος μας ακόμα. Ξέρεις τι πλούτια σου είχε αυτός, μα είδε και αυτός δεν ξέρει. Και τη λίβει έτσι τι όμορφος, ψημένο παλικάρ. Εμτράβα, Μπαρμπαχρόνη μου, κουνήσου, άντε γεια σου. Μα. Τι θέλω εγώ καλύτερο, σύρε να μου τον φέρεις. Αγάλια, αγάλια μάτια μου, και ρώτησέ με πρώτα, παντρεύγεται. Φέρτο να δει την κόρη μου. Και αν δεν μου τη ζητήσει, εγώ να χάνω τι κι αν θες. Τι γίνεται, δεν είναι. Μα ίσα ίσα, για ταυτό σου λέω να μου τον φέρεις. Έτσι χαρίζει ένας νιός σταυρό, χρυσή καδένα. Αν δεν ραγίσει μια σταλιά στα στήθη του η καρδούλα. Και έπειτα, τι ήταν να της πει να τον θυμάται πάντα. Σου το είπε. Ναι, και τα μάτια του δακρύσαν, Μπαρμπαχρόνη. Μα πώς, μου έχεις δίκιο. Τούτα παιδάκι μείνει σημάδια ολουφάνηρα, πάνω στον φέρο. Άντε. Thank you.
Και τον ομιέτρος ανοιξά, που σου έλεγα από δυο. Κυρά μου. Καλώς όρισα στο φτωχικό μου. Κάτσε. Κάτσε, γεια μου, κάτσε. Ευχαριστώ. Τι έπαθες και σάτσεις. Δεν ξέρω πανταχρόνιμα. Ξένος αν πρωτόρχεται στο σπίτι μου ο κ. Μήτρος. Θεωρώ ότι τον έχω δει αλλού. Και σαν να τον γνωρίζω. Και σαν να κουβεντιάσαμε. Πού, πότε, δεν θυμάμαι. Με είδες, κυρά Στάθενα, εμένα. Λάθος κάνεις. Γιατί αν κουβεντιάσαμε, θα το θυμόμουν πάντα. Να, και τη φωνή σου ακόμα, καθώς τα είπες τώρα, δα. Την έχω με στα αυτιά μου. Κυρά μου, είναι αδύνατο. Πρώτη φορά σε βλέπω. Παράξενο μου φαίνεται. Θα έπαιρνα και όρκο. Μπορεί να είπες, έχεις αδερφό και δίπλα αδερφό. Εγώ δεν έχω πια αδερφούς. Μητά αδερφάδες έχω. Από μικρός ορφάνεψα. Στον κόσμο είμαι μονάχος. Για μου σπότι δεν πάει αυτό, κύριε Μέτρο. Μου σπότι. Είναι καιρό να παντρευτείς. Σου έχω μια νύχτα που σαν να σ' άρεσε πολύ. Γιατί καθώς την είδες, η δάκρυση του μάτι σου και πόνεσε η καρδιά σου. Αν σ' άρεσε, κρουστάλο μου, κύριε Μήτρο, να στη δώσω. Η κόρη σου είναι όμορφη, κυρά μου. Να σου ζήσει. Μα αν δάκρυσε το μάτι μου στη βρύση όταν την είδα, μου θύμισε τα νιάτα μου και την παλιά μου αγάπη. Γιατί δεν είδα ακόμα δυο τόσο πολύ να μοιάζουν σαν την καλή κρουστάλλο σου και την γλυκιά μου μάρ. Εμεινά λοιπόν, σαν μοιάζουν, πάρ' την αυτήν για εκεί. Κύριε Μήτρο, στάσου μια στιγμή. Ποια είναι αυτή η Μάρο που μοιάζει της κρουστάλλος μου? Σκοπούλα αγάπησα. Μια ζηλεμένη κόρη. Μα την αγάπησα πολύ. Ήμουν αλάλητο πουλί. 10 χρονών αγόρι. Μια μέρα που καθόμαστε στα χόρτα ταπεισμένα. Μάρο, ένα λόγο θα σου πω. Μάρο, της είπα, σ' αγαπώ. Τρελαίνουμε για σένα. Από τη μέση μ' άρπαξε, με φίλησε στο στόμα και μου είπε για να στεναγμούς, για τις αγάπης τους καημούς. Είσαι μικρός ακόμα. Μεγάλωσα και τη ζητώ. Μάλλον ζητάει η καρδιά της και με ξεχνάει το ορφάνι. Εγώ ποτέ δεν εισμονώ το γλυκό φίλημά της. Και το θείο απειδάκι μου, τι έπαθες? Κυρά μου. Αχ, μην λες και συγκινήθηκα. Θυμήθηκα τη Μάρο που μεγαλώσαμε μαζί σαν ίδιες αδερφάνες. Τι λες, κυρά, την ήξερες? Και πού είναι τώρα, πες μου. Η Άμυρη ξεψύχησε στην αγκαλιά μου μέσα. Τα χέρια μου τη σήκωσαν. Τα χέρια μου τη θάψαν. Πέθανε. Πέθανε η Μάρο. Χριστέ μου, Θεός μου φώτης, δεν ξέρω τι να κάνω. Τον θέλω για την κόρη.
Είναι ντροπή μου εμένα. Στον κάμπο τον ανθόσπαρτο, τον ηλιοφωτισμένο, δύο κρίνοι ξεπετάχτηκαν και γλυκό κοιταχτήκαν. Τον ένα τον επάτησε του χάρου το ποδάρι και έμεινε ο άλλος ζωντανός. Ακλαίει νύχτα μέρα. Πού είναι κυρά το μνήμα της, να πάω να την κλάψω. Το μνήμα της χορτάριασε και γνωρισμό δεν έχει. Την έχασα οροζόντα, τη χάνω πεθαμένη. Τα σπάτα, η κυρατιά του κουρουπί κι όλο του καπαδρίτη. Πότε μωρο τρομάρα σας και θα σας μπω στο μάτι. Έτσι να κάνω μια βουλά. Του πόδι να σκώσω και δώσ' του μια γυροβουλιά. Γάβρε, σιγάβρε, σιγάβρε, γάβρε, γάβρε. Τι γελάτε βρε, τι γελάτε βρε. Αν τότε τι τσαμπούναγες. Εγώ, α. Αν σι ποιος άλλος. Ρε στο διάρρε που θα με συμπαγλαρώσω. Τι είναι στο λες αυτά, ρε. Σε σένα, ρε. Σε σένα. Ε, εμένα θα πεις. Σιγά μου, ρε αδερφούλη μου, που σε έχω και κουμπάρο. Εσύ θα πεις εμένα που θα με μπαγλαρώσεις. Σιγά μου, ρε αδερφούλη μου. Σιγά μου, ρε αδερφούλη. Ρε, αν τη χάσω που θα. Εσένα που σε αγαπάει καρδιά μου. Εσένα. Ρε, σε χάσει από την καρδιά μου. Ρε, πας την καρδιά μου. Thank you.
Δημήτρο μου. Τι κάνεις? Μη μου το παίρνεις. Άσε με. Είμαι του Λιάκου η μάνα. Κύρα Γιάννε. Ναι, ναι. Αν θες να με φιλήσεις, το μέτωπό μου φίλησε. Και δώσ' μου την ευχή σου. Αχ, Μήτρωση που χάρισε στη μάνα το παιδί της. Να ζήσεις 1000 πασχαλιές και 2000 φώτα. Να σπρίσεις σαν τον Όλυμπο, σαν τ' άσπρο περιστέρι. Καλή κυρά, σε ευχαριστώ. Εστίβετε, κύριε Μήτρο. Άιντε στα πρόβατα. Γιατί? Θα φύγουμε το γιώμα. Θα φύγουμε, κύριε Μήτρο μου. Μα είναι ζεστός ο ήλιος. Δεν είναι ο ήλιος που είναι ζεστός. Μου θέλεις να χορέψεις. Και ξέχασα πως είσαι νιός. Γλέντισε, παιδί μου, και φεύγουμε πουρνό-πουρνό. Μα πριν να ξημερώσει. Για πες μου, κυρά Γιάννενα, το Λιάκο σου μου δίνεις να τον επάρω μυστικό στο Καρπενήσι πέρα. Αχ, Μήτρο μου, ποιος έστειλε απ' του ουρανού τα ύψη για να μου πάρεις το παιδί και να το διαφεντέψεις. Πάρτον, και ξέρε πως πιστά θα σε δουλεύει πάντα, γιατί είναι καλός και τίμιος. Πονεί το βιός του άλλου. Εγώ τον ξέρω τι φελά. Είναι άξιο παλικάρι. Και τόσο τον αγάπησα σαν τον πρωτόειδα κάτω, που σαν αδέρφια γίναμε σε 15 μέρες. Τώρα τον παίρνω μυστικό. Μαζί μου θα είναι πάντα. Και όντας μ' αφήσει ο Θεός να πάω εκεί που θέλω, όλο το βιός που μου έδωσε σε δυο θα το χωρίσω. Σε μοναστήρι τα μισά. Τα άλλα μισά του Λιάκου. Τι λες, κύριε Μήτρο. Τι μου λες. Θα δει δικά του πρόβατα σαν τον καλό μου άντρα. Τ' αρνί του αρνίθα του γεννά κι η προβατίνα πέντε. Πάρ' το να φύγει από εδώ, να μη μου τον πικραίνουν. Γιατί όλα, αχ, όλα σήμερα του ήρθανε μαζωμένα. Έγνοια σου, κυρά Γιάννενα, εγώ θα τον παντρέψω και νοικοκύρη θα τον δεις, να χαίρεται η καρδιά σου. Παιδάκι μου, λεβέντη μου, ό,τι καλό κάνει στη γη, στον ουρανό να το βρεις. Χρειάστημε τώρα πώς θες, ε! Μα σήμερες μπαρμαχρόνι που είναι και τέτοια μέρα! Βρε διάφορο, ρε καφτήρια! Έλα και θα μπορέσεις! Ας έλεγε, πώς μπορεί οι γιώτες του Ρακή να ανοίξουν αριντάνι. Ας πάει και του παλιάτηρου. Παρά την τάργα να βγουν κίνη. Ποταμί, σαν εμποταμί.
Κύριε Μήτρο. Κύριε Μήτρο, κάτι χάρισε εσύ στάθενα στην κόρη. Και εκείνη αυτό το χάρισμα στο ματαστέλνει πίσω. Εμένα. Ναι. Και σου μηνά ταχιά να την ξεχάσεις. Γιατί η καρδιά της δόθηκε. Και είναι καλά δοσμένη. Αχ, πίκρα που την πότισα την άμυρη κοπέλα. Πάρτα, κύριε Μήτρο. Λιάκο μου, σύρε και δώστα πίσω. Και πες της για το μήνυμα πως δεν με νοιάζει εμένα που η καρδιά της δόθηκε. Κύριε Μήτρο, να σε νοιάξει. Κείνο που χάρισα εγώ, το χάρισα για πάντα. Και ακόμα δεν μου έτυχε να μου το δώσουν πίσω. Το τι έκαμες άλλη φορά δεν ρώτησε, Κρουστάλο. Τώρα να δεις τη σου μηνά που μου έπαινε στο δώσω. Αυτό από σένα, Λιάκο μου, δεν τόλπιζα ποτέ μου. Κύριε Μήτρο, έχεις δίκιο. Ναι, μα ήταν γραφτό της τύχης. Για έλα, βρε Κώστα, κατά εδώ. Για κάνε μου μια χάρη. Σύρε, πετάξου και να πεις στην Ιγερή Κρουστάλο πως ό,τι ο Μήτρος χάρισε, δεν μα τα παίρνει πίσω. Θέλει να το έχει, ας το κρατεί. Σα θέλει, ας το πετάξει. Με τα χαράς, κύριε Μήτρο μου, πάω να της το δώσω. Μα όσο για το πέταγμα δεν το περιπιστεύω, γιατί έχει βάρος και τιμή το κάθε χαρισμά σου. Τώρα σε λίγο που θα έρθει, μαζί της θα χορέψω. Να μη με μάχετε πολύ, μη δε να μου έχει κάτι. Να τη χορέψεις και να δεις τι όμορφα χορεύει. Άκουσε, Μήτρο, να σου πω, αν θέλεις τη ζωή σου. Τι είπες, αν ήρθες για να παντρευτείς, άλλη κοπέλα να βρεις, γιατί κουστάρωνε για μέ, κι εγώ θα την επάρω. Εσύ, εγώ! Παιδιά, ποιος έχει από τα σας τους αβραϊτού φτερούγες, να πλώσει την Ανατολή και να βρεθεί στη λύση. Όποιος πετάξει πιο μπροστά στη στάθμα στο σπίτι, του δίνω 80 πράγματα και 80 τόσα γίδια. Σύρτε και πέστε της πως ξέρω την Κρουστάλο, πως την αραβωνιάστηκα, την παίρνω για γυναίκα. Χριστέ μου, πάει. Την έχασα. Μπα! Τι έχεις και κλαις, παιδί μου. Αχ, μάνα μου, δεν ήταν καλύτερα να μην είχες γεννήσει. Σώπα, παιδί μου, σώπασε. Σου έχω καλά μαντάτα. Ήταν η τύχη σου κλειστή. Την άνοιξε ο μόρνος. Ο Μήτρος που σ' αγάπησε. Άστο το Μήτρο, άστονε. Γιατί αυτός που σε έσωσε. Μου έσωσε τη ζωή μου για να μου πάρει άλλη. Καλέ παιδί μου, στάσου. Αυτός σε παίρνει πιστικό, σου δίνει τα καλά του. Δεν θέλω τίποτα από αυτόν. Παιδί μου, Λιάκο, φως μου. Άκουσε, μάνα, μ' αγαπάς. Αν σ' αγαπώ, μου λέει. Δεν θέλει να με δεις νεκρό, δεν θέλει να πεθάνω. Σώπα, παιδί μου. Άκουσε και σώσε τη ζωή μου. Είμαι τρελός, μανούλα μου, για τη χρυσή Κρουστάλο. Σε μένα την αρνίστηκαν. Τη δίνουνε του Μήτρου. Μα αυτή δεν θέλει άλλον. Εμένα να αγαπάει. Βάλε στα πόδια σίδερο και στην καρδιά σου ατσάλι και σύρε πες της στάθενας σε μένα να τη δώσει. Γιατί ταχιά μονάχη σου δεν να με πας στον τάφο. Αν είσαι μένα, σώπαινε, στη στάθενα θα πάω και θα στη δώσει. Μα το ναι, ναι, θα στη δώσει γέ μου, ναι. Κάθε κορίτσια στο χρόνο να μάθαινε τραγούδια. Thank you.
Ακούσε, παιδί, δώσ' μου κρασί, φέρε όσο κι αν έχει. Και στα δικά σου, Λιάκο μου. Πίνεις κρασί. Άκουσε εκεί, κι είμαι και διψασμένος, γιατί ετράβηξα χορό. Εβίβα. Εβίβα μας. Εβίβα πάλι. Στην υγειά τα φέντη. Στην υγειά του. Κι ήταν καλή για μέναν εαυτούν η παντριά του, γιατί δεν ξέρεις τι έπαθα σαν έδωκα του γκέρλα τα πρόβατα που του έχασες. Εβίβα. Στην υγειά σου. Φαίνεται άφησα ανοιχτή της μάντρας μας την πόρτα και μου το στρίβει ο βουβός, το άσπρο μας κρυάρι. Εβίβα, Γιώτη. Στην υγειά της αγαπητή γεια σου, γιατί σας νάκησε, τι λες. Εβίβα. Στην υγειά της. Ψάχνω από εδώ, ψάχνω από εκεί, φωνάζω, του σφυρίζω. Πού ο βουβός μας, πουθενά. Θα τράβηξε μονάχος, θα πήρε το στρατή-στρατή να πάει στο Περπενής. Κι αν το έλεγα τα αφέντη μου, θα βρίσκα τον πελιά μου. Μα τώρα που παντρεύεται, εβίβα. Ει, σταμάτα. Γιορτή δεν είναι σήμερα. Γιορτή, είμα θα με θύσεις. Λες να με θύσω. Λιάκο, μην πίνεις. Άσε με, Γιώτη. Για χάρη, σε παρακαλώ, δεν ξέρεις τι τι κάνεις. Πού σε παιδί, εδώ και πάρε το κρασί του. Σκύλε. Μάστορι, πάρα και θα χορέψω. Αχάριστο σκύλι. Λιάκο, τράβηξες μαχαίρι να χτυπήσεις το μύθρο που κινδύνεψε να σώσει τη ζωή σου. Τροπή σου, Λιάκο! Σύρε να πεις της μάνας σου το σάβανο να κόψει, γιατί δεν έχεις πια ζωή σε αυτόν εδώ τον κόσμο.
Κάθου καλή στο σπίτι σου. Κάθου στο πατρικό σου. Γιατί ο Λιάκος δεν μπορεί μαζί του να σε πάρει. Μα πού θα πας? Όπου κι αν πας, εγώ θα σε ακολουθήσω. Και ας περπατήσουμε μαζί σε πάγους και σε χιόνια. Ξέρεις εσύ ποιος είμαι εγώ που με αγαπάς ακόμα? Εγώ είμαι ο Λιάκος, ο κακός, ο ντροπιασμένος Λιάκος, που το μαχαίρι τράβηξε το μήτρο να σκοτώσει. Δεν το έκανες. Δεν σκότωσες. Δεν έχισες το αίμα. Γιατί να κρυματίζεσαι που έχεις καθάριο χέρι? Είναι στον κόσμο κρίματα. Πολλές είναι οι αμαρτίες. Μα σαν το κρίμα του Φωνιά που πάει να σκοτώσει τον άνθρωπο που του έδωσε ζωή από τη ζωή του, δεν είναι κρίμα πιο βαρύ? Μήδες τον κάτω κόσμο. Τι να κάνω, Λιάκο μου, για να σου ξεπληρώσω αυτή την αμαρτία σου, μη μείνεις κολλασμένος. Ένα θα σώσει μοναχά την άμυρη ψυχή. Αν τη ζωή που μου έδωσε ο Μήτρος μου την πάρει και με το ίδιο χέρι του το θάνατο μου δώσει. Όχι, ποτέ, μη μου το λες. Εγώ θα να σε σώσω. Θα κάνω δέησες πουρνό και από βραδείς μετάνιες για να σε σώσει ο Θεός και να σε συγχωρέσει. Αν θες, γλυκιά Κουστάλο μου, να σώσεις την ψυχή μου, σορκίζω στην αγάπη μας, σορκίζω στο Θεό σου. Πάρε το μήτρο για άντρα σου και ξέχασέ με μένα. Σαν είναι να σε χωριστώ, γιατί δεν με σκοτώνεις? Όχι, Κουστάλο, μην το λες. Εγώ να ζήσω χωρίς εσένα, Λιάκο. Πάρ' τον για την αγάπη μου, αν μ' αγαπάς, Κουστάλο. Γιατί είναι η αμαρτία μου σαν θάλασσα μεγάλη και θέλω να μείνω άλλιωτος της μαύρης γης στο χώμα. Τι είπες, άλλιωτος εσύ? Είμαι ένας κολλασμένος. Εγώ για την αγάπη σου θα κάνω ό,τι θελήσεις. Σε ευχαριστώ, Κουστάλο. Αν μ' αγαπάς ακόμα, μη μου φεύγεις. Δώσ' μου το ύστερο, φίλη. Μα όχι, δεν το θέλω. Είσαι δική του. Δεν μπορώ μηδέν να σε κοιτάξω. Παρθένα ξένη πια για μένα. Αχ, Λιάκο, τι θα κάνω? Καρδιά, Κουστάλο. Έχει πια. Μην κλάψεις. Μη στενάξεις. Φεύγω. Σ' αφήνω. Λιάκο. Λιάκο. Τα χιά παρηγορήσου. Παρηγοριά έχει ο θάνατος και ελισμοσύνη ο χάρος. Ο ζωντανός ο χωρισμός παρηγοριά δεν έχει. Λιάκο μου! Λιάκο! Λιάκο! Ναι, βέβαια, ναι, ναι. Έλα, σε δω. Ειρήνη, νύφη και ανέτη. Ναι, Βάρβα, τη στολίζω. Άρα μου θα έχει μάτια. Κώστα να μην ξεχάσει τώρα εκεί. Καλά. Ώρα καλή. Καλώς την κυρία Γιάννενα. Κυρά μου, δεν θα ερχόμουν πια ποτέ στο αρχοντικό σου, γιατί με πίκρανες πολύ. Εγώ, γιατί, κυρά μου? Μου είχες κάνει το καλό ένα κερί να ανάψεις για του παιδιού μου την υγειά. Του τάναψα. Το ξέρω πως όταν τάξεις κάτι της δεν το ξεχνάς ποτέ σου. Γι' αυτό κι εγώ σε ευχαριστώ. Δεν άξιζε τον κόπο για τόσο πράγμα ένα κερί να ξεκινήσεις να έρθεις. Δεν ήρθα μοναχά γι' αυτό. Έχω και κάτι άλλο που θέλω να μ' αφουγκραστείς. Την πίκρα να μου βγάλεις.
Ξέρεις εσύ ποια είμαι εγώ. Ξέρεις τον άντρα που είχα. Ξέρεις ποιος είναι ο Λιάκος μου. Όλα τα ξέρεις, όλα. Κι όντας εσύ μ' αρνίστηκες την κόρη σου για δάφτον. Είδα τον ήλιο σκοτεινό και το φεγγάρι μαύρο. Καλή μου κυρά Γιάννενα, κατάκρατα το πείτες. Και μη σου κακοφαίνεται γιατί δεν έχεις δίκιο. Ο Λιάκος είναι άγγελος, δεν λέω, μα δεν έχει. Έπειτα είναι και παιδί. Καλά, εγώ του δίνω ότι κι αν έχω σήμερις. Ταχιά εγώ πεθαίνω. Αν χάσει όλο μου το βιός, η κόρη μου που μου έσκει. Τάχα δεν είδαμε πολλούς που είχαν καλά περίσσια να αφήνουν τις χείρες τους στους πέντε δρόμους μέσα. Γι' αυτό κι εγώ εδιάλεξα το Μήτρο για γαμπρό μου, που είναι άντρας πια σωστός, με άσπρα και με γνώση. Κυρά, ο Λιάκος μου αγαπά και θέλει την Κρουστάλλο. Ό,τι κι αν έκανες προτού, γοργά να το ξεκάνεις. Καλέ είσαι με τα όλα σου. Μιλάς με τα σωστά σου. Αν είναι ο Μήτρος όπως λες, εμένα δεν με μέλει. Φωτιά να κάψει τα άσπρα του και φλόγα τα κλουριά του. Σαν το παιδί μου χάνεται, ο κόσμος σας χαλάσει. Σειρά μου, θα τρελάθηκες. Γιατί όσα είπες τώρα δεν είναι λόγια γνωστή. Είμαι τρελή, παιδί μου. Μα είδα το Λιάκο να πονά, να θλίβεται, να κλαίει για την Κρουστάλλο του. Μα τι θέλεις να του κάνω. Μ' όλα μου τα γεράματα μπροστά σου γονατίζω. Και το παιδί μου το καλό στα χέρια σου το βάλω. Φοβάμαι, κυρά Στάθε, να μην πάθει, μην το χάσω. Αχ, την καρδιά σου μ' άλλαξε. Και σώσε μου το Λιάκο. Σου το είπα πως δεν γίνεται. Και άμεσα το καλό σου. Να είναι ο γάμος έθιμος, να έχω τον κόσμο απ' έξω και εσύ κουβέντες να μου λες. Δεν με συγχωρνάς, κυρά μου. Θεέ μου, παντοδύναμε, τη γλώσσα κράτησέ μου. Μην έβγε από το στόμα μου φαρμακερή κατάρα. Για αυτή τη μαρμαρόκαρδη. Και δεν με καταργέσαι. Όπου να πάθεις οι φορές, όσες σου δείχνουν τρίχες, να χάσεις όλο σου το βιός, γυμνή να περπατήσεις και μια ψυχή να μη βρεθεί να σε ψυχοπονέσει. Όσο είναι το μάκρος του ουρανού και η θάλασσα του βάθους, τόσο να βρίσκεσαι μακριά στον άλλον τον κόσμο από τη φυγατέρα σου, τη σαστικιά του γιου. Κυρά, του γιου σου το άναψε κερί στον Έλια. Αχ, το κερί που άναψες, το καταράστης πρώτα και το παιδί μου έλειωσε σαν το κακό κερί σου. Όπου να λιώσει σαν κι αυτό η κόρη σου και σένα. Σώπα, κυρά, την κόρη μου μην μου την καταργέσαι. Σε μένα πες μου ό,τι κι αν θες. Την κόρη μου λυπή σου. Πάρε το λόγο σου, κυρά, πάρε τον επίσω. Όχι. Κρουστάλλο μου. Μα την γονάς. Κυρά μου, το παιδί μου. Είναι παιδί σου εσένα, ναι. Εμένα, ναι, δεν είναι. Χάνω εγώ το Λιάκο μου να χάσεις την Κρουστάλλο. Σε το Θεό, μανούλα μου. Να και το Στεφανό της. Άσε, κυρά, το Στέφανο και να σου ζήσει ο Λιάκο. Θεέ, μεγαλοδύναμε. Σαν ο παπάς τα αλλάζει και θα έχει ο Μήτρος στο πλευρό την όμορφη Κρουστάλλο, σίδερο κάνε το καυτό και κάψει στο κεφάλι. Συμφωνώ μου. Είμαστε χωρίς παιδιά κι δυο μας. Κανείς να μην τα πάθει. Ούτε καράβι στο γυαλό, ούτε πουλί στα δάση. Δεν είναι κρίμα κι άδικο να είναι η βρύση ο μπρος μου. Νερό να μην μπορώ να πιω, να είναι ο θάνατός μου. Αν αποθάνω, θάψε με μες στα βασιλικά σου. Να με δροσοποτίζουνε τα χέρια τα δικά σου.
Κύριε Φλάβουρο! Γεια σου, παιδί μου, γεια σου! Πώς μου τα κατάφερες! Τι όμορφο που είναι! Ποιος θα τον πήξει στη σκεπή! Ποιος θα είναι ο φλαμπουριάρης! Εγώ! Αφήνω κι άλλο! Ε, Πανάγο! Έλασε! Βλέπεις! Γιώτη, παιδάκι μου, σώσε με! Μια ώρα σε φωνάζω! Αχ, τι έπαθα, η Άμυρος! Τι έπαθα, τι τρέχει! Μου φύγανε τα πράιτα, πάμε να μεταμάσεις. Βρε άντια από εκεί. Έλα βρε Γιώτη μαζί φτάκι, θα σου δώσω χάρισμα μισίου καγιαούρτου. Μπράβο κουβαρτολί εκεί. Πόδια δεν έχεις που ζητάς ο Γιώτης να σταμάσει. Μωρή είναι αυτά που μου έδωκαν τα αναθυματισμένα, που να μισώσουνε ποτέ να δουν τα γονικά τους. Την ώρα που μας στο κουρόξι βγήκαν από τη μάντρα και πήραν τον ανήρωφο μόνο μου το κουπάλι. Αν τώρα. Έλα βρε Γιώτη. Βρε ίσως τα καλά σου. Καβάλα στα μλάρια μας τα πάμε, έλα φως μου. Βρε εγώ θα ανέβω στη σκεπή το φλάμπουρο να μπήξω. Γιατί είναι η ώρα της χαράς και εσύ μου λες μουλάρια. Το πήγες έστρες κι εσύ. Τι όξι φορτωνέμαι. Αυτή είναι η αμαρτία σου που χάλασες τον κόσμο και έδιωξες έτσι αδιάντροπα τον άμυρο τον Λιάκο. Εσύ που έφαγες ψωμί στο σπίτι των γονιών του. Έφτυξα Κώστα με έφτυξα, δεν θα του πατακάνω. Γιατί δεν πας μονάχος. Αχ, κύριε Κώστα μου, θα σου πω, το έκανα το κρίμα. Και βόητε με να συγχαρώ. Πες του του Γιώτη να έρθει. Τι έκανες. Αχ, τι έκανα. Την ώρα εκεί που πάγει να μη δάπτω στο μαντρί για να διαλέξω τα 13 πρόβατα που μου έδωκε η Μήτρους. Αυτό του χεριτάτη μου έκλειψε να κρυάρει. Αυτό. Αυτό. Βρε τον κατσικοκλέφταρο. Είμαι τέτοιος, είμαι τέτοιος. Του χέρι φταίει του άτιμου. Ποιο κρυάρει. Τ' άσπρο το παχύ με το μακρύ κεφάλι. Η φτούνου βγήκε από το μαντρί και μου σουρίγητα. Πας και πήρες το βουβό που είναι και μπροστάρις. Βουβό του λεντάτη μου. Αυτού έκλεψες. Γιατί βρε Κώστα. Μ' αυτό σαν πάει σαν λιστάνι. Κι έτσι δεν του ήρθε η μυρουδιά του Μήτρου. Σε μια δώρα το κοβιλάσπι και τραβαΐσια στο καρπενίσι. Στο καρπενίσι. Κάει κατά πάνω στο τακτονίσου. Μα πού την πέφτει πάλι αυτού. Δεν είμαι παγιμένος. Μα στέλνει διαβατήριο. Είναι κοντά τσκάλα. Γιατί γυρεύεις από εκεί. Πρώτα θα πας στην Τίνο. Ποια Τίνο. Το νησί. Που έχει τη Βαγγελίστρα και δίνει γνώση στους τρέλους. Βράτς χωρατάδες και πες μη για τη χάτκα. Αμήνε να σου κραίνω, σαν έρχεσαι και με ρωτάς που είναι το καρπενίσι. Μα αφού δεν πήγα από το πουτές. Ένα που βρίσκεις τώρα κατάλληλη περίσταση να πας και μονορούφ. Πάρε από πίσω το βουβό, καθώς που το με πήρες και άμεσα το γεροδιάολο. Αλήθεια, Τρυσαλή, φτούνου φταίει τάτη μου που έμαθε και κλαίδε, φτούνου. Βρε εσύ χαντακουμένη, βρε τα στραβά σπουτάχης. Λάτσι με και σε πολύ. Ίσου μου σε έχουν περζιβούλ και τσουρκισμένους λάσι. Πού είναι χρόνια ο παπάς. Πού να στα πού καημένε, πού να στα πού. Που ένα σηματιάστηκε, του άλλου έχει πόνο. Έστειλα να έρθω παπά στα ηλιά. Κιτιάκι. Έχουμε διάκους. Α, καλά. Βρε πού το κουκουρί έτσι. Δεν το φέραν. Άιντε πιτάξου φέρτου, για το όπου να αντιλιώνουμε και τα πληγιά ερχούνται. Για πού είσαι να σε δω. Του κουκουρέτσι πρώτης και του σκληνάντερου μοιχού. Μη σε νοιάζει, ξέρω. Πάει εκεί την Βατίσκα! Τι μου έχεις κι εσύ κίτρινη και στέκεις μαραμένη. Τι τρέχει. Κάτσε. Τώρα σε λίγο που θα έρθει ο Μήτρος για το γάμο. Ναι. Πες του πως μετάνιωσα. Τι λες. Δεν άνοιξα καλά. Δεν του τη δίνω. Τι είπες. Ξέρω πως δεν την αγαπά. Την παίρνει από γυνάτη επειδή ο Λιάκος έτυχε να τον εφοβερήσει. Και ποιο τα λέει παλιούλα αυτά. Κάνε ό,τι σου λέω. Μαριό μου. Για σουρλάδικη και πυρουθιός του νου σου. Τι λόγια είναι αυτά που λες, πώς θες να του μιλήσω. Ξέρεις τι πράγμα είναι αυτός, σαν έρθει και αγριεύσει, θα σύρει την κουμπούρα του, τις δυο του τις κουμπούρες και θα τα κάνει θάλασσα, την στόμα τη ρουμφέα. Πάρ' τον εσύ με φρόνηση, με την γλυκιά σου γλώσσα. Πες του να σύρει το καλό, στον τόπο του να πάει. Μα πότε θες να του το είπω, στον Άγιο που πιστεύεις. Την ώρα που κοινάει ο παπάς, κρατώντας το Βαγγέλιο, που έρχεται ούλο το χωριό μαζί με τα παιχνίδια, που βλέπουνε το φλάβουρο και πάνω στη σκηπή σου, που στην αυλή σου ψένουνε τα αρνιά και τα κρυάρια, την ώρα που θα παντρευτεί, να φέρουν τα φρικιά του. Πες τον Παρπαθώνη μου, πες να τα πάρουμε πίσω. Να πάρουμε κειμένα χωρίς παπά και διάκουα.
Μα θέλεις να πεθάνω. Γιατί? Αχ, Μπάρμπα μου, καζούμε. Αχ, μην κλαις. Μην κλαις και να τριχιάζω. Δεν θα μπορέσω ύστερης να φάω κουκουρέζι. Θα του το πει. Ε, θα του το είπω. Αι, σχόρενε και δυο σχορές. Να τους έρχεται. Εγώ πηγαίνω μέσα. Αχ, σάπως να μου φαίνεται πως θα μας φάει του φίδι. Μαύρη μαυρίδα πλάκου, στριβάμι σαν καλιακούδα. Κύριε Χρόνη. Παναγία μου. Είναι όλα έτοιμα λοιπόν. Καλώς τον κύριε Μιέτρο, όλα έτοιμα είναι του γαμπρό περιμένουμε. Καλό να είσαι. Οπότε για τα γάνη. Σ' αρέσει. Μ' αρέσει, αλλά δεν το βγάζεις. Τι. Είναι, λέω, θα είναι κουφτυρό, δεν θα είναι. Αν θα είναι, πότε θα είναι, θα είναι. Δεν το βγάζεις να ξαπουστάεις. Βγαλμένος πάει καλύτερα. Είδες κρυάρια που φέρε ο Κώστας. Ένα και ένα. Για να σου πω, κύριε Μιέτρο μου, μου ήρθε μια ιδέα. Δεν το παραξενεύομαι. Έχεις ακή τη γνώση. Λέω, κύριε Μήτρο μου, καλέ. Πιάνει φωτιά η κουμπούρα. Αυτά πιάνει, δεν θα πιάνει, πότε θα πιάνει. Λέω, κύριε Μήτρο μου, καλέ. Τα πρόβατα να μάσεις και να τραβάς τον τόπο σου. Να πας το καρπινίσι. Μπα, πού είναι τ' άλλο Στέφανο. Γιατί είναι ένα μόνο. Αυτά δεν είναι του παρόν, στερνά θα εξηγηθούμε. Τώρα εσύ είσαι αφρόνιμος, να ακούσεις τι σου λέω και εκεί στο γέρμα του ηλιού να κάνεις κατά πέρα. Μα πώς δεν ήρθε ο παπάς, πώς άργησαν οι διάκοι. Αυτά δεν είναι του παρόν, στερνά θα εξηγηθούμε. Να μας αφήσεις την γιαγιά και να ξεπροβοδιέσαι και εμείς θα σε θυμούμαστε και πάλι εδώ μάστε. Μα πού είναι η κυρία Στάτα, πού είναι η Κρουστάλ. Αυτές δεν είναι του παρόν, στερνά θα εξηγηθούμε. Άιντε λοιπόν παιδάκι μου, με το καλό να φεύγεις και εκεί να βρεις τον τόπο σου μια όμορφη νυφούδα. Εγώ να φύγω. Εγώ, εσύ. Τι. Ακάστο για τα γάνη, μην κάνεις τέτοια γουρατά, κυρίζει ο κεφαλός μου. Μόνο για ποιον με πέρασες. Εγώ τι φταίω, κύριε Μήτρο. Τι φταίω εγώ, κύριε Μήτρο. Αχ, μην τρέμεις και κόλλησε και εμένα η τριμούλα. Εκείνη μου πει να στο υπό. Δεν σου τη δίνει, λέει. Δεν μου τη δίνει. Οι... Και γιατί. Πού ξέρω εγώ, να ξηραθώ. Πού ξέρω εγώ, κύριε Μήτρο. Πήγαινε πες της να έρθει εδώ. Να πάω. Να πάω, κύριε Μήτρο. Γιατί είναι, κύριε Μήτρο. Άσε μας, Μπάρμπα, μια στιγμή. Ε? Δεν άκουσες τι σου είπε. Τα έξα, γε μου, τα έξα. Σώσουν ελέησουν και από το πονηρού, αμήν. Γιατί μου τα μουρντάρεψες και δεν μου την εδίνεις. Γιατί εκείνη που αγαπάς γυρεύει να σε πάρει. Εκείνη που αγάπησα εγώ είναι βαθιά στο χώμα. Η Μάρος σου δεν πέθανε. Η Μάρος ζει. Τι να σκυρά. Παντρεύτηκε, εχείρεψε, μα πάντα σ' αγαπάει. Πότε μου τα πες ψέματα και πότε λες αλήθεια. Πρωτήτερα που έκλαιγες πως είναι πεθαμένη, μα μη δεν κλαις και τώρα. Κλαίω γιατί είναι να την κλαις τη ζωντοπεθαμένη. Γιατί την είδες στο χώρο, περπάτησες κοντά της, την κοίταξες, της μίλησες. Μα δεν την εστοχάστης. Είμαι τρελαίνη, Στάθανα. Σήμερα λες την είδα, δεν είναι αλήθεια. Με γελάς, με περιπέζεις. Πες μου σημάδια του κορμιού, αν θες να σε πιστέψω. Είχε δελιά κατάμαυρη στο αριστερό της χέρι, που τη φιλούσες πάντοτε με αγάπη και με τρέλα, σαν να καθόσαστε μαζί στα χόρτα των θυσμένων. Αλήθεια λες, είχε δελιά και εγώ την φιλούσα. Ένα τραγούδι σου λέγε, πολύ γλυκό τραγούδι. Σας έπαιρνε στην αγκαλιά να σε γλυκοκοιμήσει. Θυμάσαι το τραγούδι σου. Εσύ τις το έχεις μάθει. Όταν μου είπε έχε γεια και γύρισε να πάει, ένιωσα την καρδούλα μου που μέσα τη σεράει. Απόψε με σκοτώνουνε, έλα κι εσύ και κλάψε και παραπώ το αίμα μου και τα μαλλιά σου βάψε. Άρα μου, άρα μου είσαι εσύ η μόνη μου αγάπη.
Αντισέχασαν τα μάτια μου. Σε βρήκαν η ψυχή μου. Δεν γέρασα. Ο ουρανός γεράματα δεν έχει. Εδώ πέρα. Για το Θεό. Άσε το χέρι του, κυρά. Γι' αυτό μονάχα ήρθα. Δεν θέλω άτιμη ζωή. Καλιά έχω να πεθάνω. Βγάλει το χρυσό μαχαίρι σου από τα αργυρό φυκάρι και άνοιξε τα στήθια μου να βγάλει την καρδιά μου για να τη ρίξει στα σκυλιά, στα όρνια, στα κοράκια. Καρδιά που είναι αχάριστη, δεν θαύτεται στο χώμα, γιατί σαπίζει από αυτήν η γη σε ολοτριγύρα και μήτε λούλουδο πιανθεί, μήτε χορτάρι βγαίνει. Έλα, πατέρα. Χτύπαμε. Για χάρη στο ζητάω. Πάρε μου πίσω τη ζωή και σώσε την ψυχή μου. Στην αγκαλιά μου, Ιάκο μου. Με συγχωρείς, πατέρα. Ναι, Ιάκο μου. Σε συγχωρώ. Με όλη την καρδιά μου. Πού πας? Σ' αφήνω. Φεύγω. Ποιος άλλος από σένα να αξίζει την κρουστάλλα? Εσύ. Εγώ. Παιδί μου, να ο άντρας σου. Κουστάλ. Είναι αλήθεια. Ήρθα να βρω το θάνατο και βρήκα τη ζωή μου. Πάμε, παιδιά, να μάθουν και άλλοι τη χαρά μας. Διπλάνανε τα στέφανα. Διπλός θα γίνει ο γάμος. Ναι, να η Μάρο που γύρευα τόσο καιρό. Τη βρήκα και την παίρνω. Ο Λιάκος έχει δίπλα του τη λιγερή κρουστάλα. Κι αν θέλει τώρα ο Θεός, ζωή ας μας χαρίσει!